δουλεύει αυτό εδώ πέρα και το ρίχνει εδώ μέσα. Εδώ μέσα είναι το κόσκινο, το οποίο κουσκινίζει τις ελιές, τις απλώνει, έτσι. Γίνεται διαδικασία. Εδώ είναι ένα και ένα δύο φιλοτήρια. Πέφτοντας μέσα η ελιά, ό,τι ξένη ύλη έχει, το τραβάει το μηχάνημα πάνω και μένει μόνο το ηλιά κάτω. Από εδώ πέφτει μέσα εδώ πέρα, εδώ είναι το πλυντήριο. Εδώ ανακατεύεται η ελιά, λένεται, ξανακουσκινίζεται πάλι εδώ πέρα. Ξαναβλένει πάλι με... Είναι χωρίς ξένη ύλη. Είναι καθαρή πλέον η ελιά. Εδώ είναι το ζυγιστικό. Ζυγίζεται, πέφτει μέσα, ανεβαίνει, έρχεται το σπαστήρα πάνω και εδώ είναι ο σπαστήρας. Εδώ γίνεται η πρωτοποίηση της ελιάς, τελείως. Που κούτσι εδώ, σπάει και γίνεται λία. Και εδώ μέσα δηλαδή σε κάθε παραγωγό, μόλις τελειώσει ένας παραγωγός, πέφτει σε ένα συγκεκριμένο ζυμωτήριο. Κάθε παραγωγός, αν έχει όπως χάρη 1000 κιλά, θα πέσει σε ένα ζυμωτήριο. Αν έχει 1500, θα πέσει τα 1000 και τα 1500 εκεί. Γράφουμε το όνομά του εδώ μπροστά για να ξέρει ο καθένας πού είναι. Να πάρει το δικό του. Και συνέβη πίσω από τον άλλον. Μόλις γεμίσουν όλα, ξεκινάμε τη διαδικασία. Μόλις θα γεμίσουν όλα, ξεκινάμε το πρώτο να ξανατραβάμε. Δηλαδή σημαίνει ότι πρέπει να κρατήσει μια ώρα εδώ μέσα. Έτσι. Εμείς έχουμε τα ζυμολόγια, ξέρουμε ανά πάσα στιγμή τι ώρα μπήκε μέσα, τι ώρα τελείωσε το ένα. Και μόλις είναι έτοιμο, φεύγουμε από εδώ και αρχίζουμε. Δηλαδή τραβάει σιγά σιγά τη ζύμη από εδώ από κάτω. Έτσι, ανοίγουμε το διάφορες βάνες που χρειάζονται. Εδώ μέσα γίνεται μία ώρα ζύμωση. Το ανακάτευμα που λέμε. Ανακατεύεται για να βγει το λάδι από την ελιά. Μόλις γίνει έτοιμο, φεύγει από εδώ και πάει στο κυρίως μηχάνημα. Αυτό είναι το κυρίως μηχάνημα που λέμε. Αυτό λέγεται decanter. Έτσι. Εδώ αυτό είναι φυγοκεντρικό. Μπαίνει από εδώ, δηλαδή από εδώ και μπαίνει από εδώ. Από εδώ μέσα. Μπαίνει εδώ μέσα. Εδώ γίνεται η φυγοκέντρηση που λέμε 3.000 προσβές το λεπτό. Ναι. Και με τη στροφή που είναι, το λάδι χτενάζεται από τη μάζα. Και μένει σιγά σιγά. Μαζί μένει και νερό. Και νερό μέσα μαζί, έτσι. Βλέπεις τώρα, άμα όπως ο Σάντος εξηγήσει το μας, αν είσαι μέσα, βλέπεις να φτιάχνουμε 700 λίτρα νερό την ώρα, βλέπεις το νερό να είναι ήρεμο. Όταν είναι λάδι, είναι ήρεμο τελείως. Η κέντρηση που φέρνει το νερό, όπως πέφτει ο ποτός του δει, βγαίνει το λάδι. Και διαχωρίζει το λάδι. Εδώ μετά, εδώ ξανά, μόλις γεμίσει αυτό πέρα, η ροή είναι συνεχόμενη. Έχει το νερό και έχει τη ζύμη μέσα. Με τη φυγοκέντρηση το λάδι παραμένει πάνω. Όσο διοχετεύει από εκεί, όσο περισσεύει από λάδι εκεί, πέφτει εδώ μέσα. Έτσι, έχει νερό από κάτω, λάδι πάνω, και ό,τι έρχεται από μέσα, από κάτω βγαίνει αυτό, σηκώνει το λάδι πάνω και πέφτει εδώ μέσα. Εδώ βγαίνει το λάδι, έτσι, ναι. Εδώ πέφτει το λάδι, εδώ πέφτει το νερό. Η ζύμη πέφτει εδώ. Το κουκούτσι που λέμε, το κουκούτσι γίνεται εδώ μέσα. Έτσι. Είναι 1, 2, 3 στάδια. Το κουκούτσι που πέφτει εδώ, το οποίο βγαίνει απ' έξω, λάδι και νερό. Τώρα το λάδι φεύγει πάλι από εδώ. Μην σας τα ανοίξω τώρα αυτό, γιατί δεν λυθούμε. Με το που μπαίνει το ζυμάρι μέσα, το βλέπω αυτό δεν είναι στα 2,5 μέτρα. Μπαίνει το ζυμάρι μέσα που λέμε η ηλιά, μπαίνει και το νερό. Πάει μέχρι το τέρμα, φτάνει μέχρι πίσω τέρμα, από πίσω φεύγει το κουκούτσι, ο πυρήνας που λέμε, και μπροστά ξαναπερέχει το λάδι. Το λάδι ξαναπηγαίνει από μπροστά. Εντάξει, είναι η ροή. Πίσω έχει ένα μηχάνημα που μέσα είναι δυο φυγοκεντρικά μαζί. Είναι ένας κοπνής μέσα στον άλλο κουκούτσι. Και φέρνουν αντίθετα, ο ένας αριστερά, ο άλλος δεξιά. Για να μπορεί να βγάζει έξω το κουκούτσι. Τελειώνουμε από εδώ. Από εδώ. Πάμε μετά εδώ. Εδώ είναι δύο διαχωριστήρες. Εδώ γίνεται πλέον το τελικό στάδιο. Εδώ γίνεται ο διαχωριστής πλέον. Ξανά πάλι. Εδώ λείπουν βέβαια τα μηχανήματα τώρα. Έχει δύο κάνονες. Μία μπροστά, το οποίο βγαίνει το λάδι, και μία πίσω. Εδώ πέφτει από πάνω νερό και το λάδι ταυτόχρονα. Και γίνεται ξανά πάλι διαχωρισμός. Κάτω μένει το νερό, το οποίο βγαίνει από πίσω, και από πάνω βγαίνει το λάδι, οπότε είναι πιο λαδί και σκόνη πάνω. Και εδώ παίρνει το ρογό στο και πίσω παίρνει τα μόνερα. Αυτή είναι όλη η διαδικασία δηλαδή. Μετά αυτό είναι ζυγιστικό. Το ζυγίζουν στο λάδι. Δεν έβγαλε 100 κιλά. Έτσι την απόδοση είναι πόσο πρέπει να πάρει.